ιστορία ξεκινάει γύρω στο 2005, όταν ένας σύντροφος από την Πάτρα που βρισκόταν στο εξωτερικό μας ενημέρωσε ότι υπήρχε μια μηχανή μικρή από το Βερολίνο, από μια ομάδα η οποία διαλύθηκε και δεν θα τη χρησιμοποιούσε πλέον. Και σχηματίστηκε αυτό να την πάρουν στην Πάτρα, αλλά τελικά δεν προέκυψε αυτό και έγιναν διάφορες επαφές από κόσμο και δημιουργήθηκε ουσιαστικά μια έτσι πρώτη ομάδα, η οποία αποφάσισε να την φέρει εδώ στην Αθήνα και να αρχίσει να λειτουργεί ένα αυτοδιευθυνόμενο τυπογραφείο.